Και εμείς ευχαριστούμε πολύ την κυρία Γκιουλάκου. Μία ΆΜΚΕ, μια εταιρεία ηλεκτρολογικού εξοπλισμού, μια αφρικανική χώρα, μια δράση και η σύνδεση της εταιρικής υπευθυνότητας με την κοινωνία. Τα αποσπασματικά μέρη του πάζελ ενιών θα φροντίσει να συνθέσει σε μια ολοκληρωμένη εικόνα η κυρία Βασιλική Κουκά, ιδρύτρια της Save Africa Now. Είναι η βοήθεια προς τον συνάνθρωπο ένα βαρέλι δίχως πάτο? Είναι η βοήθεια προς ένα υποσιτισμένο παιδί ένα βαρέλι δίχως πάτο? Ήταν ο γιος μου ο Παναγιώτης 13 μηνών, μόλις 6 κιλά, ένα βαρέλι δίχως πάτο? Καλησπέρα σας. Είμαι η Κουκά Βασιλική, ιδρύτρια του ελληνοαμερικανικού οργανισμού Save Africa Now, και αυτό είναι το πιο συχνό σχόλιο που λαμβάνω όταν λέω ότι η οργάνωσή μας βοηθάει τοπικές κοινότητες στην Ουγκάντα. Και είμαι εδώ για να υπενθυμίσω σε όλους και στον καθένα ξεχωριστά ότι όλοι μαζί μπορούμε να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη του κόσμου μας και να κάνουμε τη διαφορά στον κόσμο. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να βρίσκομαι σε αυτό το σημαντικό συνέδριο εδώ για να προβάλλω την οργάνωσή μας. Προέρχομαι από ένα κλάδο, τον κλάδο της ναυτιλίας, την αληθινή βαριά βιομηχανία της χώρας. Και η εταιρική κοινωνική ευθύνη δεν είναι άλλο ένα τσεκ στην επιχείρηση. Η εταιρική κοινωνική ευθύνη οφείλει να είναι αξία πια. Αλλά η πραγματική ευθύνη των επιχειρήσεων είναι να συμβάλλει στην ευημερία και στην ανάπτυξη της παγκόσμιας κοινωνίας, και αυτή η συνεισφορά γίνεται ακόμα πιο κρίσιμη όταν μιλάμε για χώρες όπως είναι η Ουγκάντα, με πολύ μικρότερους πόρους και πολύ μεγαλύτερες προκλήσεις να αντιμετωπίσει. Η ελληνική ΜΚΟ που εκπροσωπώ, η Save Africa Now, βοηθάει τοπικές κοινότητες στην Ουγκάντα σε τομείς όπως είναι η επαρκή σύντηση, η υγεία, η εκπαίδευση και φυσικά η πρόσβαση σε καθαρό πόσιμο νερό. Το έργο μας όμως δεν θα έχει την ίδια αποτελεσματικότητα χωρίς τη βοήθεια και τη συνεργασία των εταιριών που κατανοούν την ανάγκη να βοηθήσουμε την παγκόσμια κοινωνία και να ενισχύσουμε εκείνους που χρειάζονται τη μεγαλύτερη στήριξη. Αυτό μας φέρνει σε μια συνεργασία με μια μικρή ελληνική επιχείρηση, τη Βλαχιώτη της ΑΕ, η οποία έκανε το βήμα να συνεργαστεί μαζί μας και να ανοίξει τις ορίζοντές στην Ουγκάντα. Η εταιρεία αυτή, η συνεργασία μάλλον, δείχνει με πολύ σαφή τρόπο ότι η εταιρική κοινωνική ευθύνη δεν έχει να κάνει τόσο με το μέγεθος μιας εταιρείας, όσο με την πρόθεση και τη βούληση κάποιου να κάνει τη διαφορά στον κόσμο μας. Μια από τις πιο εντυπωσιακές πρωτοβουλίες...
Μια από τις πιο εντυπωσιακές πρωτοβουλίες της συνεργασίας αυτής είναι η προώθηση της πράσινης ενέργειας στην Ουγκάντα. Η εταιρεία στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης της παρέχει οπτικοακουστικό υλικό σε μια σχολή ηλεκτρολόγων στην Ουγκάντα για την εκμάθηση στην εγκατάσταση φωτοβολταϊκών πάνελ. Αυτή η πρωτοβουλία όχι μόνο ενισχύει τις δεξιότητες των τοπικών επαγγελματιών, αλλά προάγει και τη βιωσιμότητα των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε μια χώρα η οποία έχει άμεση ανάγκη να επενδύσει σε τέτοιες λύσεις. Αυτή η συνεργασία δείχνει με τον πιο σαφή τρόπο ότι οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις μπορούν να συμβάλλουν στην παγκόσμια ανάπτυξη και να έχουν εξαιρετικά αποτελέσματα. Εδώ ευχαριστούμε την οργάνωσή μας. Δεν είναι και πολύ. Καλά, δεν το ακούμε και πολύ καλά, δεν πειράζει. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η εταιρική κοινωνική ευθύνη δεν είναι ακόμα μία πρακτική για την καλή εικόνα της εταιρείας, αλλά είναι μια πραγματική ευκαιρία για τις επιχειρήσεις να κάνουν το σωστό και να συμβάλλουν στην παγκόσμια ανάπτυξη, στην παγκόσμια ευημερία. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την προσοχή σας, μα περισσότερο για το έργο που ήδη κάνετε ή σκοπεύετε να κάνετε για να δημιουργήσουμε όλοι μαζί ένα κόσμο με περισσότερη αλληλεγγύη και δικαιοσύνη. Σας ευχαριστώ πολύ.